μάχη μου πονάει, πεινάω! Τι οσουρλιάζει εκεί, πάω να τσεκάρω το μωρό μου τώρα. Πόσο νόστιμο! Τι συμβαίνει? Πρέπει να τρέξω να τη σώσω. Είμαι πλήρως οπλισμένη. Αντίο παγωτό, έφυγα. Μου αρέσει να χορεύω στο σκοτάδι. Ακούω κάποιον να ουρλιάζει. Πρέπει να δω ποιος είναι και τι έγινε. Πράγμα, έλα μαζί μου. Πού είναι το μωρό μου? Πεινάω πολύ. Βρες μου λίγο φαγητό. Πηγαίνετε να με γυρέψετε. Θέλω αυτό. Νόστιμα μακαρόνια. Ναι, εντάξει. Τι έγινε? Θα το κάνω. Ας ξεκινήσουμε. Θα φτιάξω τα μακαρόνια στην κατσαρόλα. Κλασικά με κέτσαπ. Τα παιδιά τα λατρεύουν. Πώς μπορώ να δοκιμάσω το νερό? Πού είναι? Να το! Σε χρειάζομαι. Πήγαινε στην κατσαρόλα. Τι εννοείς δεν θέλεις? Έλα, μπες μέσα ρε άτακτο. Πρέπει να δω αν το νερό είναι ζεστό. Ναι, αν κρίνω από την αντίδρασή σου, το νερό είναι αρκετά ζεστό. Δεν σε χρειάζομαι πια. Θα βάλω τα μακαρόνια μέσα. Θα είναι νόστιμο. Πού είναι το αλεύρι μου? Εδώ, θα το ανοίξω. Είναι παντού. Δεν προσέχει καθόλου. Συμβαίνει αυτό. Αυτό το αλεύρι θα μου κάνει. Θα φτιάξω πολύχρωμα μακαρόνια. Χρειάζομαι αλεύρι και αυγά. Θα ζυμώσω έτσι απαλά. Τι υπέροχη ζύμη για σπιτικά ζυμαρικά. Ό,τι πρέπει. Απομένει μόνο να κόψω αυτή τη ζύμη σε κομμάτια. Και τώρα έχω μπάλες. Χρειάζομαι και βαφή. Θα έχω χρωματιστά μακαρόνια. Ουράνιο τόξο. Τέλειο για ένα παιδάκι. Τώρα, από αυτή την μπάλα θα φτιάξω ένα λουκάνικο. Ένα τόσο χαρούμενο πράσινο λουκάνικο. Πρέπει να φτιάξω λουκάνικα όλων των χρωμάτων. Και τώρα θα τα συνδέσω. Τι ομορφιά! Λοιπόν, τα μακαρόνια μου είναι έτοιμα. Θα τα βάλω στο πιάτο. Ναι, πολύ ωραία. Τι έχει εδώ μέσα? Τα γυαλιά μου έχουν θολώσει. Τι να κάνω? Λοιπόν, θυμάμαι, ήταν αυτό που χρειαζόμουν. Η πιο νόστιμη κέτσαπ. Γιαγιά, άσε με να σε βοηθήσω. Το κέτσαπ σου ήταν κλειστό. Ορίστε. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια. Αυτό θα ικανοποιήσει την πείνα του μωρού. Γιατί έτσι? Αυτό είχε πλάκα. Γιαγιά, πώς και έτσι, δεν το ήθελα. Βρε εσύ, γιατί, ποιος το έκανε? Αλλά τώρα μπορώ να τα δω όλα και θα ρίξω ήρεμα την κέτσαπ στα μακαρόνια. Έτσι. Υπέροχο πιάτο παραμύθι. Θα το βάλω σε ένα πιάτο, αλλά κάτι λείπει σαφώς. Πράγμα, έλα εδώ. Χρειάζομαι μαύρο χρώμα. Φέρ' το. Γρήγορα. Ναι, αυτό το χρώμα μου κάνει. Τώρα θα βάψω τα μακαρόνια μαύρα. Το αγαπημένο μου χρώμα. Και η κέτσαπ ταιριάζει πολύ με αυτά τα μαύρα μακαρόνια. Θα βάλω πολύ. Εδώ θα βάλω ένα μάτι ζελεδάκι. Τέλειο πιάτο. Είμαι ευχαριστημένη με τον εαυτό μου. Τι χάος. Είμαστε έτοιμες, ορίστε. Πολύ περίεργο πιάτο. Δεν θέλω καν να το φάω, αλλά θα το δοκιμάσω. Ένας πολύ περίεργος συνδυασμός ζελέ και ζυμαρικών. Δεν είναι πολύ νόστιμο. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Αυτό το λατρεύω. Κλασική μακαρονάδα με κέτσαπ. Θα το δοκιμάσω. Η γιαγιά μαγειρεύει υπέροχα. Γιαγιάκα, είσαι καταπληκτική. Τέλεια. Σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Εγώ σε ευχαριστώ. Τι είναι αυτό? Πολύχρωμα μακαρόνια. Θα τα ορμήξω τώρα. Είναι πολύ όμορφα. Τι γεύση έχουν. Σούπερ, πολύ νόστιμο. Αυτά νικάνε.
τόσο χαρούμενη. Σ' αγαπώ, νίκησα. Μα πώς έτσι? Θα φάω όλα τα μακαρόνια. Τέλεια. Τώρα φτιάξτε μου κάτι να πιω, αλλά κάτι νόστιμο. Αποστολή δεκτή. Σίγουρα κανένα πρόβλημα. Έγινε. Έχω τα πάντα για να φτιάξω ένα υπέροχο κοκτέιλ. Θα βάλω μια όμορφη πούδρα εδώ και τώρα θα την αφήσω να ζεσταθεί. Θα έχω ένα ποτήρι με μια λαμπερή γεύση γιορτής. Λοιπόν, περιμένω λίγο. Αυτό ήταν. Αυτό το μέρος του ποτού μου είναι έτοιμο. Πάω γρήγορα στη θέση μου. Φυσικά, τη διασκέδαση χωρίς τα κύκλους. Είναι οι πιο αστείες λιχουδιές. Θα βάλω κι άλλα στο γιορτινό μου ποτήρι. Γίνε χαριτωμένο και όμορφο. Έτσι, θα προσθέσω σπράιτ. Δεν ανοίγει. Θα το κουνήσω. Όχι, χύθηκε πάνω μου. Είσαι ένα γουρούνι ουρανιοτόξο. Δεν πειράζει, σκουπίστηκα. Τώρα μπορώ να τελειώσω το υπέροχο κοκτέιλ μου. Αυτό που είχα στο μυαλό μου, αν και κάτι λείπει. Ναι, θα είναι χρήσιμη σαν τη γη. Θα είναι πολύ νόστιμη. Έτσι. Και θα προσθέσω λίγη τρούφα. Αν και όχι, θα προσθέσω πολύ. Υπέροχο. Φαίνεται φυσικά υπέροχο, αλλά πολύ περίεργο. Εγώ θα ψιλοκόψω το σέλινο. Το παιδί χρειάζεται βιταμίνες. Με το σέλινο το ρόφημα θα είναι πολύ πιο νόστιμο και υγιεινό. Δεν θέλω να στερήσω βιταμίνες από την εγγονή μου. Θα φτιάξω χυμό στο μπλέντερ και θα ρίξω ένα υπέροχο ρόφημα σέλινου σε αυτή την υπέροχη κούπα. Με τη φωτογραφία μου. Λίγα πράσινα μυρωδικά μέσα. Θα είναι όμορφο και νόστιμο. Ένα κοκτέιλ υγείας από τη γιαγιά είναι το καλύτερο. Είναι πανέμορφο. Γιατί με κοιτάτε έτσι? Εγώ θα κάνω αυτό. Πρώτα θα προσθέσω στυλ τη γοητεία στο ποτήρι με μια κόκκινη γλυκιά διακόσμηση. Μου αρέσει πολύ το κόκκινο. Αυτό είναι. Τώρα θα βάλω σπρέι. Είναι διάφανο και θα είναι εύκολο να αναμειχθεί πράσινο σε αυτό. Πράγμα! Φέρε μου τα υλικά που χρειάζομαι. Εμπρός! Τι τρομερό πράγμα! Θα μείνω μακριά του. Πώς θα χειριστεί τη σαντιγί? Σε ευχαριστώ, πράγμα. Η σαντιγί μας κάνει. Πρέπει να είναι πολύ. Τώρα θα προσθέσω αυτά τα μάτια. Και άλλα. Θα βάλω σιρόπι φράουλα σε αυτό το σμούδι. Να το κοκτέιλ. Μένει να προσθέσω τα καλαμάκια. Και τέλος. Ορίστε, δοκίμασε. Τι όμορφα! Τρόμαξα, τι είναι αυτό? Πώς μπορείς να το πεις? Φαίνεται άσχημο, αλλά θα το δοκιμάσω. Wow, είναι τόσο νόστιμο! Ναι, αυτό το κοκτέιλ είναι ωραίο! Δεν έχει άσχημη γεύση. Τώρα θα δοκιμάσω το άλλο. Μπλιάχ, τι μυρίζει έτσι? Είναι μια ιδέα, δεν θα το δοκιμάσω. Και αυτό είναι τόσο όμορφο! Σε τέτοιο ωραίο ποτήρι! Και ένα ωραίο καλαμάκι! Τι νόστιμο! Ναι, αυτό μου αρέσει περισσότερο! Θα γλύψω αυτό το ποτήρι! Τι νόστιμη γεύση! Μου άρεσε! Αυτό το ποτήρι είναι μια γιορτή! Νικάει! Ναι, νίκησα! Κοιτάξτε με! Wow, wow, wow. Νομίζω θέλω παγωτό! Εύκολα! Ο παππούς θα επαναφορτιστεί και θα κάνει τα πάντα. Κανένα πρόβλημα! Παγωτό, έχω τα κατάλληλα αντιδραστήρια. Θα τα ανακατέψω και θα έχω μια υπέροχη μπάλα παγωτό. Να την! Ήρθε η ώρα για μια ένεση σοκολάτας. Αυτό είναι ό,τι πρέπει.
Λοιπόν, λίγη τρούφα, τα παιδιά τη λατρεύουν. Έχω μερικά γλυκά εδώ. Πάω να τα βάλω σε οδοντογλυφίδες. Έτσι. Θα βάλω προσεκτικά κάθε στοιχείο. Αυτό είναι. Συνδέομαι. Τώρα είναι σαν μια αλυσίδα DNA. Η εγγονή μου σίγουρα θα εκτιμήσει τη διακόσμηση του παππού της. Ομορφιά! Πω, ωραίο! Σιγά τώρα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω ζελιδάκια. Θα τα ταξινομήσω ένα χρώμα και θα τα τοποθετήσω μέσα σε αυτά τα υπέροχα καλούπια. Και τα ξυλάκια βέβαια. Λοιπόν, τώρα η σόδα. Στο πρώτο κοκακόλα. Στο δεύτερο φάντα. Στο τρίτο σπρέι. Σούπερ! Η Κέιτ σίγουρα θα το εκτιμήσει. Το μόνο που μένει είναι να τα παγώσω. Θα τα αφήσω στην κατάψυξη και θα περιμένω. Λίγο πρέπει να περιμένω. Ναι, θα σας δείξω πώς να το κάνετε. Πρώτα θα φουσκώσω ένα μπαλόνι, έτσι. Λίγο ακόμα, ό,τι πρέπει. Τώρα το βουτάω στη σοκολάτα και αμέσως ένα μπολ με πάγο. Το αφήνω να παγώσει. Προς το παρόν θα πάρω μπράουνις και μια στρογγυλή φόρμα. Θα φτιάξω έναν τέλειο κύκλο μπράουνις. Ήρθε η ώρα για φρέσκα μούρα. Θα τα βάλω κυκλικά για διακόσμηση. Και μια μπάλα παγωτό από πάνω. Υπέροχο! Η ξηρή καρπή δεν θα είναι περιττή. Ακριβώς όπως σε ένα εστιατόριο. Η σοκολάτα έχει παγώσει. Θα τη βγάλω προσεκτικά από το μπαλόνι με αυτή τη βελόνα. Το ξεφυσάω. Και τώρα μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το σοκολατένιο καπάκι για το πιάτο μου. Τι ομορφιά! Αλλά κάτι λείπει. Χρειάζομαι σιρόπι σοκολάτας. Το βράζω στην κατσαρόλα. Θα γίνει ζεστό και διπλά νόστιμο. Σχεδόν τελείωσα. Τώρα βάζω μέσα το ζεστό σιρόπι. Ομορφιά, σερβίρισμα εστιατορίου. Είναι κάπως περίεργο. Το παγωτό μου έχει παγώσει. Κέιτ, είσαι έτοιμη να δοκιμάσεις? Wow, τι επιλογή! Θα ξεκινήσω με τα ξυλάκια. Φαίνεται ωραίο. Είναι φάντα. Τι λατρεύω. Wow, τι ωραίο παγωτό. Θα το δοκιμάσω. Είναι κάπως περίεργο. Λαστιχένιο. Τι είναι αυτό? Για να δω. Τα γλυκά. Είναι μια χαρά. Νόστιμα. Τι άλλο έχω? Wow, ωραία διακόσμηση. Αυτή η σάλτσα μάλλον πρέπει να χυθεί στο καπάκι, εντάξει. Wow, λιώνει και έχει παγωτό μπράουνι από κάτω. Για έλα εδώ. Τι νόστιμο. Το λατρεύω. Σε αυτό το γύρο νικάει η σεφ. Ποιος θα το αμφισβητούσε? Τι περιμένατε? Τώρα θέλω ένα κοκτέιλ. Μπορείτε να το κάνετε? Βέβαια και μπορώ. Μπορώ να ανακατεύω αντιδραστήρια. Πιο εύκολο παρά εύκολο. Από πού να αρχίσω? Βέβαια, βουτάω τα ξυλάκια στη ζάχαρη. Τώρα πρέπει να τα βάλω στα αντιδραστήριά μου. Λοιπόν, τώρα χρειάζομαι αυτό. Θα ρίξω λίγο στις φιάλες και η διαδικασία θα ξεκινήσει. Θα βάλω το χρονόμετρο. Στο μεταξύ θα πάρω έναν υπνάκο. Τι περίεργο πράγμα. Εγώ χρειάζομαι ένα επαγγελματικό μπλέντερ. Το βάζω εδώ
Και ήρθε η ώρα για μούρα και σόδα. Σπράιτ και φράουλα, υπέροχος συνδυασμός. Τα ρίχνω όλα στο μπλέντερ και το γεμίζω με σόδα. Προσθέτω πάγο εκεί. Το βάζω σε πλήρη ισχύ και αρχίζω να ετοιμάζω το σμούδι. Αυτό το ποτήρι θα μου κάνει. Απαλά ρίχνω το σμούδι εκεί. Η πρώτη στρώση είναι έτοιμη. Τώρα παίρνω ανανά, σπράιτ και πάλι πάγο. Και το μπλέντερ κάνει τη δουλειά του. Μπορώ να ρίξω τη δεύτερη στρώση στο ποτήρι. Έτσι. Τέλεια. Την επόμενη στρώση θα φτιάξω από βατόμουρα. Είναι πολύ νόστιμα και υγιεινά. Σπράιτ και πάγος. Και ρίχνω την τρίτη στρώση. Τέλεια! Τώρα πρέπει να το διακοσμήσω λίγο. Ένα καλαμάκι και φυσικά μια ομπρέλα. Τέλειο! Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Ήρθε η ώρα να ξυπνήσω. Ευτυχώς που ξύπνησα. Οι κρίσταλοι μου έχουν ήδη οριμάσει. Ναι, ό,τι πρέπει θα τα έτρωγα κι εγώ. Εντάξει, τώρα είναι ώρα για ποτό. Θα κάνω μια κρούστα ζάχαρη σε αυτό το ποτήρι. Βγήκε τέλειο. Τώρα χρειάζομαι σπράιτ. Θα το ρίξω στο ποτήρι. Και θα τακτοποιήσω τα ξυλάκια μου με κρίσταλα εκεί. Η κορυφή της επιστήμης. Πρέπει να ξεκινήσω. Έχω ένα τεράστιο νηδρίο. Θα βάλω μέσα τα Skittles. Και πάγω ό,τι πρέπει. Και να τα ζελεδάκια. Είναι πολύ νόστιμα. Λατρεύω τα ζελεδάκια. Θα είναι υπέροχα μέσα. Και τώρα θα το γεμίσω με φάντα. Υπέροχο χρώμα. Μία-δύο μικρές ομπρέλες για διακόσμηση και φυσικά ένα τεράστιο καλαμάκι. Έχω ένα πραγματικό ενιδρίο με ψάρια. Γεια σου, Κέι, δοκίμασέ το. Wow! Τι διαφορετικά κοκτέιλ σας βγήκαν. Είναι ένα πραγματικό ενιδρίο. Θα δοκιμάσω. Τι έχω στο στόμα μου. Είναι ψάρι ζελεδάκι. Τα λατρεύω. Είναι πολύ νόστιμο. Ωραίο κοκτέιλ. Awesome! Wow, και αυτό είναι πολύ όμορφο. Θέλω να το δοκιμάσω. Είναι ένα σμούδι. Πολύ νόστιμο. Για κάτσε. Και αυτό τι είναι? Πόσο περίεργο αλλά ενδιαφέρον. Θα δοκιμάσω. Wow, τραγανό και νόστιμο. Και τι λέει το κοκτέιλ? Για να δω. Πολύ νόστιμο. Είναι το καλύτερο κοκτέιλ και το πιο συνήθιστο και τα κρίσταλα είναι υπέροχα. Ο παππούς είναι ο καλύτερος. Αυτά είναι. Είμαι ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερος. Σου άρεσε το σημερινό challenge? Το επόμενο θα είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Μείνε μαζί μας στο Χαχανόμ.